Τώρα φεύγει αυτός. Αυτό είμαστε παχύσαρκος. Α, να τον, να την, ναι. Ήταν λίγο σαν και χαλάκι. Μούφα, Ο άλλος κάνει λες και την πατάς στον κάλο είναι. Hey, κούκλα! Πιο ξύπνια φαίνεται πάντως στην νύχτα. Μας είναι λίγο φτωχό. Είναι λίγο πιο ξύπνια. Εγώ τη φίλησε, δεν μπορώ, είναι καλούλης ο χοντρούλης. Μπράβο. Για σιγάρε, παιδί. Πάρτα. Καλοπάτι. Πού πας και εσύ, κυρία μου. Φρίντα, Θες να ανοίξεις? αυτό με το τρέξιμο πέτυχε, για ξανατρέχα. Έλα, Φρίντα. Φρίντα, έλα. Φρίντα. Έχουνε το ένστικτο του κυνηγού, γι' αυτό όταν τρέχεις ακολουθάνε. Ναι, ναι. Μην κουτουλήσετε εσείς μεταξύ σας.